Στη σημερινή παρουσίαση θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να φτιάξουμε το προβιωτικό ζυμωμένο γάλα Yakult χρησιμοποιώντας ως μαγιά μία μικρή ποσότητα από ένα ήδη παρασκευασμένο ποτό Yakult του εμπορίου. Μία τεχνική η οποία διεθνώς είναι γνωστή με τον όρο Backsloping Fermentation ή απλά Backsloping. Το προβιωτικό ρόφημα Yakult δεν υπάρχει στην ελληνική αγορά. Παρ' όλα αυτά, το Yakult και έχει μία μακραίωνη ιστορία πίσω του, αλλά είναι και ευρέως διαδεδομένο τόσο στην Ευρώπη όσο και σε άλλες δυτικόστροφες κοινωνίες της Ασίας. Έχω εδώ στη διάθεσή μου κάποιες ποσότητες από το προβιωτικό ρόφημα Yakult, το οποίο έφερα μετά από επίσκεψή μου στην Ολλανδία. Σε προηγούμενη παρουσίαση έχουμε αναφέρει το ποιες προϋποθέσεις θα πρέπει να ικανοποιούνται έτσι ώστε ένα προϊόν να μπορεί να διατεθεί στην αγορά ως προβιωτικό. Φυσικά το παγκοσμίως γνωστό Yakult πληρεί όλες αυτές τις προϋποθέσεις. Το Yakult περιέχει το οξυγαλακτικό βακτήριο το οποίο ανήκει στο είδος Lactobacillus casei και συγκεκριμένα περιέχει το προβιωτικό στέλεχος Lactobacillus casei sirota. Αυτό το στέλεχος ανακαλύφθηκε από τον χαρισματικό και οραματιστή Ιαπωνέζο ιατρό μικροβιολόγο ερευνητή Minoru Shirota το 1930. Το ζυμωμένο γάλα Yakult, το οποίο δημιουργήθηκε ήδη από το 1935, στόχευε ακριβώς το όσο το δυνατόν περισσότεροι άνθρωποι να επωφεληθούν από την προβιωτική δράση αυτού του στελέχους. Ο μικροοργανισμός Lactobacillus casei ανήκει στα προαιρετικώς ετεροζυμωτικά μεσόφυλλα οξυγαλακτικά βακτήρια και χρησιμοποιείται στην παρασκευή ορισμένων γαλακτοκομικών προϊόντων ως δευτερογενής καλλιέργεια εκκίνησης. Αλλά επίσης συγκεκριμένα στελέχη αυτού του είδους χρησιμοποιούνται ως οι βασικές ή οι μοναδικές καλλιέργειες εκκίνησης στην παρασκευή προβιωτικών γαλακτοκομικών προϊόντων. Για παράδειγμα, το επίσης γνωστό προβιωτικό Actimel της Danone, για την παρασκευή του οποίου θα κάνουμε μια παρουσίαση προσεχώς, περιέχει προβιωτικά στελέχη του είδους Lactobacillus casei. Εγώ λοιπόν εδώ θα φτιάξω ένα προβιωτικό ζυμωμένο γάλα τύπου Yakult χρησιμοποιώντας ως μαγιά μία μικρή ποσότητα από ένα ήδη παρασκευασμένο ποτό Yakult του εμπορίου. Εδώ έχω το γάλα. Θα χρησιμοποιήσω 3 λίτρα από ένα φρέσκο παστεριωμένο αγελαδινό γάλα του εμπορίου με λιποπεριεκτικότητα 1,5%. Η διαδικασία παρασκευής όταν εφαρμόζουμε αυτή τη τεχνική backsloping είναι πολύ απλή και πολύ γνωστή και την έχουμε επαναλάβει πλιστάκης. Αρχικά μεταφέρω το γάλα μου σε μία κατσαρόλα. Η τιμή pH του γάλακτος είναι 6,62. Η πρώτη κίνηση που κάνω είναι να υποβάλω το γάλα σε υψηλή θερμική επεξεργασία. Τοποθετώ την κατσαρόλα επάνω σε μία εστία θέρμανσης. Ξεκινάω να θερμαίνω το γάλα. Θα θερμάνω το γάλα στους 92 με 93 βαθμούς Κελσίου για περίπου 5 λεπτά. Η διαδικασία της θέρμανσης του γάλακτος έχει ολοκληρωθεί. Στη συνέχεια θα ψήξω το γάλα μέχρι περίπου τους 41 με 42 βαθμούς Κελσίου. Και σε αυτήν τη θερμοκρασία θα προσθέσω τη μαγιά μου, δηλαδή θα προσθέσω το Yakult του εμπορίου. Τώρα, πόση ποσότητα από το ποτό Yakult του εμπορίου θα προσθέσω μέσα στο γάλα?
Εμείς εδώ έχουμε 3 λίτρα γάλα. Η ποσότητα σε καθένα από αυτά τα φιαλίδια είναι συγκεκριμένη και ίση με 65 ml. Μπορούμε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε 2 με 3 τέτοια φιαλίδια. Εμείς εδώ επιλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε 2 τέτοια φιαλίδια, τα οποία αντιστοιχούν σε περίπου 4% της ποσότητας του γάλακτος. Ακολούθως ανοίγουμε τα φιαλίδια και μεταφέρουμε την περιεχόμενη ποσότητα του Yakult του εμπορίου στο γάλα μας. Στη συνέχεια αναδεύουμε ήπια το γάλα ώστε να υπάρξει μια αποτελεσματική διαλειτοποίηση και ομογενοποίηση του μείγματος. Δείτε εδώ ότι το Yakult του εμπορίου μπορεί να έχει μια σχετικά αρκετά όξινη αντίδραση. Η τιμή pH εδώ είναι 3,38. Μετά την προσθήκη των 2 φιαλιδίων του Yakult του εμπορίου, το γάλα έχει τιμή pH ίση με 6,25. Εδώ έχουμε την κατσαρόλα με το γάλα και τη μαγιά. Η ζύμωση θα γίνει σε θερμοκρασία 37 βαθμών Κελσίου. 37 βαθμοί Κελσίου είναι η ιδανική θερμοκρασία ανάπτυξης για το στέλεχος Lactobacillus casei shirota. Δηλαδή, σε αυτή τη θερμοκρασία ο ρυθμός ανάπτυξης αυτού του βακτηρίου είναι μέγιστος. Όμως ο ρυθμός ανάπτυξης μπορεί να είναι επίσης αναλογικά υψηλός εάν η θερμοκρασία της ζύμωσης κυμαίνεται σε ένα εύρος 34 με 39 βαθμούς Κελσίου. Ακολούθως αφήνουμε την κατσαρόλα με το γάλα μας να ζυμώνεται σε ένα όσο το δυνατόν στενότερο εύρος θερμοκρασίας, δηλαδή όσο το δυνατόν πλησιέστερα στους 37 βαθμούς Κελσίου. Ο μικροοργανισμός Lactobacillus casei shirota είναι ένα προαιρετικά ετεροζυμωτικό οξυγαλακτικό βακτήριο, αλλά εδώ τα ζάχαρα είναι άφθονα, αρχικά τουλάχιστον, και έτσι αυτό το βακτήριο θα ξεκινήσει να μεταβολίζει τη λακτόζη του γάλακτος και να παράγει σχεδόν εξ ολοκλήρου γαλακτικό οξύ. Αρχικά θα υπάρξει μια φάση υστέρησης όπου το βακτήριο προσπαθεί να προσαρμόσει το ενζυμικό του σύστημα στις νέες συνθήκες. Υπολογίστε ότι αυτή η φάση προσαρμογής μπορεί να διαρκέσει 5 με 6 ώρες όταν η θερμοκρασία επόασης είναι 37 βαθμοί Κελσίου. Όμως όσο η θερμοκρασία της ζύμωσης αποκλίνει από την ιδανική θερμοκρασία ανάπτυξης, τόσο περισσότερο η χρονική διάρκεια της φάσης προσαρμογής αυξάνει. Μετά την φάση στέρησης, ο Lactobacillus casei shirota θα εισέλθει στο στάδιο της εκθετικής αύξησης, όπου θα αρχίσει να πολλαπλασιάζεται. Στο στάδιο αυτό η οξύτητα του γάλακτος αυξάνει και η τιμή pH ελαττώνεται. Μετά από 8 ώρες η τιμή pH είναι ίση με 6,03. Μετά από 15 ώρες η τιμή pH είναι ίση με 5,68. Μετά από 18 ώρες η τιμή pH είναι ίση με 5,26. Εδώ σε αυτή την τιμή pH έχει ήδη ξεκινήσει η πήξη του γάλακτος. Σε όλες τις προηγούμενες περιπτώσεις, οι οποίες αφορούσαν την παρασκευή ζυμωμένων γαλάτων μέσω της τεχνικής backsloping, μόλις διαπιστώναμε την πήξη του γάλακτος, τιμή pH 5,3, 5,2, 5,1, εμείς θράβαμε το πείγμα και αφήναμε τη ζύμωση να προχωρήσει έως ότου το ζυμωμένο γάλα αποκτούσε ένα σαφώς περισσότερο όξινο χαρακτήρα, δηλαδή έως ότου η τιμή pH του ελαττωνόταν σε μια τιμή 4,5 τουλάχιστον. Σε όλη αυτή τη διάρκεια το ζυμωμένο γάλα διατηρούσε εμπολής τα αραιολογικά χαρακτηριστικά του ή τη βρισκόταν σε ρευστή κατάσταση. Εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά. Ελάτε να δούμε λοιπόν το τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση. Έστω λοιπόν
ότι ξεκινάμε και θράβουμε το πείγμα μας χρησιμοποιώντας έναν αναδευτήρα. Εδώ τώρα το ζυμωμένο γάλα είναι σε ρευστή κατάσταση και εμείς αφήνουμε τη ζύμωση να προχωρήσει και την οξύτητα να αυξηθεί. Καθώς η οξύτητα αυξάνει, το ρευστό Yakult θα πήξει ξανά. Δείτε εδώ ότι μετά από 20 ώρες και σε τιμή pH 4,96 έχει δημιουργηθεί πάλι πείγμα. Εμείς θράβουμε ξανά το πείγμα και αφήνουμε τη ζύμωση να εξελιχθεί και καθώς η οξύτητα αυξάνει, το ενδιαφέρον είναι ότι δημιουργείται ξανά ένα νέο πείγμα, το οποίο όμως συνοδεύεται από έναν πλήρη διαχωρισμό του ορού. Θράβουμε εκ νέου αυτό το πείγμα και αφήνουμε τη ζύμωση να προχωρήσει. Τώρα είμαστε κοντά σε μία τιμή pH 4,64 και τι παρατηρούμε? Δεν δημιουργείται πλέον πείγμα, αλλά υπάρχει ένας διαχωρισμός ορού με τα αδιάλειτα στερεά συστατικά να βρίσκονται στον πυθμένα του δοχείου σε μορφή ιζήματος. Βέβαια, εάν αναδεύσουμε το μείγμα θα προκύψει ένα ομογενοποιημένο ρευστό, το οποίο όμως θα κρατήσει αυτό το χαρακτήρα μόνο για λίγα λεπτά. Φυσικά, η παρασκευή ενός τέτοιου ποτού με τα συγκεκριμένα ρεολογικά χαρακτηριστικά σίγουρα δεν είναι το ποτό Yakult το οποίο ονειρευόμαστε. Όμως, στη συγκεκριμένη περίπτωση, αυτό το οποίο θα μας αποτρέψει από το να αφήσουμε τη ζύμωση να προχωρήσει, για παράδειγμα πέρα από μια ελάχιστη τιμή pH 4,9, δεν είναι τόσο τα ρεολογικά χαρακτηριστικά, αλλά είναι η ανεπιθύμητη οσμή του παραγωμένου προϊόντος. Πράγματι, εάν αφήσετε τη ζύμωση να εξελιχθεί, θα διαπιστώσετε ότι σε τιμή pH 4,8-4,6 το ποτό Yakult συνοδεύεται από μία ανεπιθύμητη οσμή, την οποία δεν είχε σε τιμή pH 5,20. Έτσι λοιπόν, αυτό το οποίο ενδείκνυται να κάνουμε όταν επέλθει η πήξη του γάλακτος είναι δεν θράβουμε το πείγμα και αφήνουμε τη ζύμωση να προχωρήσει. Εδώ, σε τιμή pH 4,69, το πείγμα είναι αρκετά συνεκτικό, υπάρχει μία μικρή αποβολή ορού λόγω συναίρεσης του πείγματος με τον ορό να περιβάλλει το πείγμα, ενώ αχνοφαίνονται και κάποιες μικρές οπές στην επιφάνεια του πείγματος. Εδώ, σε τιμή pH 4,57, το πείγμα είναι περισσότερο συμπαγές και συνεκτικό και η αποβολή ορού λόγω συναίρεσης είναι μεγαλύτερη, ενώ ξεκάθαρα διακρίνονται πλέον και οι μικρές οπές οι οποίες εμφανίζονται ως ρογμές στην επιφάνεια του πείγματος. Εδώ, σε τιμή pH 4,50, αυτά τα φαινόμενα είναι περισσότερο έντονα. Εδώ και σε αυτή την τιμή pH ξεκινάμε να θράβουμε το πείγμα χρησιμοποιώντας έναν αναδευτήρα. Το ζυμωμένο γάλα έχει τώρα έναν πλήρως ρευστό χαρακτήρα, δεν υπάρχει κάποια ανεπιθύμητη οσμή και το ποτό Yakult είναι έτοιμο. Δεν υπάρχει λόγος σε αυτή την απλή παρουσίαση να εξηγήσω πού οφείλονται, αλλά και πώς προκύπτουν όλα αυτά τα φαινόμενα. Για όλα αυτά τα ζητήματα θα μιλήσουμε αναλυτικά στο βιβλίο μου για το γιαούρτι ή και σε σεμινάρια τα οποία θα διοργανώσουμε στο μέλλον. Βέβαια, το γιατί το γάλα εμφανίζει μια τέτοια συμπεριφορά μπορεί να αποτελεί ερώτηση προς τους εκπαιδευτές των γαλακτοκομικών σχολών και άλλων ανάλογων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων ή ακόμα και προς τους ερευνητές των πανεπιστημίων, αν μπορούν να απαντήσουν φυσικά.
φτιάξαμε ένα ζυμωμένο γάλα Yakult. Η όλη διαδικασία μέχρι τιμή pH 4,50 μπορεί να διαρκέσει συνολικά περίπου 24 ώρες. Βέβαια, εάν καταφέρετε να κρατήσετε τη θερμοκρασία του γάλακτος πολύ κοντά στους 37 βαθμούς Κελσίου. Και απαιτείται να το κάνετε αυτό. Δηλαδή, απαιτείται να κρατήσετε τη θερμοκρασία πολύ κοντά στους 37 βαθμούς Κελσίου. Όπως επίσης, απαιτείται να ακολουθείτε κάποιους κανόνες υγιεινής, διότι η ζύμωση ήδη διαρκεί ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Συνεπώς, εάν παρατείνουμε περαιτέρω χρονικά την παρασκευαστική διαδικασία, τότε θα προωθήσουμε την ανάπτυξη ανεπιθύμητων μικροοργανισμών, διακινδυνεύοντας την ποιότητα του προϊόντος, ειδικά όταν πρόκειται να το αποθηκεύσουμε για κάποιο χρονικό διάστημα. Βέβαια, εάν αποθηκεύσουμε σε συνθήκες ψήξης το Yakult το οποίο φτιάξαμε, τότε θα αυξηθεί το υξώδες του και το Yakult θα αποκτήσει μία περισσότερο παχύρευστη υφή. Για να είμαι ειλικρινής, το flavor εδώ του Yakult δεν με ενθουσίασε. Και αυτό είναι λογικό, διότι αυτό το στέλεχος χρησιμοποιείται για την προβιωτική του δράση και όχι για τα ιδιαίτερα προϊόντα μεταβολισμού που παράγει. Όταν λοιπόν ένας μικροοργανισμός δεν ζυμώνει το γάλα με έναν ιδιαίτερο τρόπο όπως τον αντιλαμβανόμαστε εμείς οι άνθρωποι, δηλαδή όταν ένας μικροοργανισμός υστερεί στην πρωτεόλυση, στη γλυκόλυση, στη λιπόλυση, στην ζύμωση των κυτρικών, τότε δεν θα παραχθούν όλες εκείνες οι ουσίες οι οποίες θα δημιουργήσουν το ξεχωριστό άρωμα και την ιδιαίτερη γεύση. Και άρα το τελικό προϊόν θα υπολείπεται σε flavor. Το Yakult του εμπορίου και άλλα προβιωτικά ζυμωμένα γάλατα και ποτά του εμπορίου, για να μπορέσουν να δώσουν αυτό το flavor, για να μπορέσουν να είναι θελκτικά προς τους καταναλωτές, περιέχουν ένα σωρό πρόσθετα συστατικά, γλυκαντικές και αρωματικές ουσίες. Τώρα, εάν όλες αυτές οι ουσίες είναι καταστρεπτικές για την υγεία μας, αυτό είναι μία άλλη ιστορία. Πάντως, εσείς μπορείτε να βελτιώσετε τη γεύση του Yakult το οποίο φτιάξατε, εάν για παράδειγμα το συνδυάσετε με λίγο μέλι ή με χυμό φρούτων. Το flavor εδώ του Yakult υστερεί. Ωραία. Ο στόχος μας άλλωστε ήταν να φτιάξουμε ένα προβιωτικό ζυμωμένο γάλα. Για να δούμε λοιπόν το πόσο κοντά φτάσαμε στο στόχο μας. Εδώ στη συσκευασία αναφέρεται ότι περιέχονται 20 δισεκατομμύρια προβιωτικά στελέχη Lactobacillus casei sirota σε κάθε φιαλίδιο των 65 ml. Συνεπώς, εμείς είχαμε στο αρχικό μας γάλα περίπου 13 εκατομμύρια προβιωτικά στελέχη Lactobacillus casei sirota ανά ml γάλακτος. Λαβαίνοντας υπόψη τις σχετικές έρευνες οι οποίες αφορούν το ρυθμό ανάπτυξης του Lactobacillus casei sirota σε διάφορα μέσα, μπορούμε με σχετική ασφάλεια να υποθέσουμε ότι εδώ στην περίπτωσή μας και για θερμοκρασία επόασης πολύ κοντά στους 37 βαθμούς Κελσίου, ο χρόνος γενεάς είναι μικρότερος από 3 ώρες. Αυτό σημαίνει ότι κατά την διάρκεια της παρασκευαστικής διαδικασίας είχαμε αύξηση του αρχικού πληθυσμού κατά 64 φορές τουλάχιστον. Συνεπώς, εμείς στο τελικό προϊόν μας θα έχουμε περίπου 800 εκατομμύρια προβιωτικά στελέχη του Lactobacillus casei sirota ανά ml γάλακτος. Το ζυμωμένο γάλα Yakult είναι καλό να συνδυάζεται με άλλα ζυμωμένα γάλατα, αλλά και γενικότερα με άλλα ζυμωμένα τρόφιμα και να καταναλώνεται με τροφές οι οποίες ενισχύουν την ανάπτυξη της εντερικής μικροχλωρίδας, με όσπρια, με φρούτα, με λαχανικά, με ξηρούς καρπούς. Φίλες και φίλοι, σας συστήνω
να δώσετε έμφαση στην προώθηση της διασταυρούμενης διατροφής. Cross-feeding στη διεθνή βιβλιογραφία. Δηλαδή, καταναλώνω μεγάλη ποικιλία τροφών. Τροφών υγιεινών, όχι τα σκουπίδια του πρόχειρου φαγητού και των βιομηχανιών. Αυτή η μεγάλη ποικιλία τροφών θα προωθήσει την εγκατάσταση και την ανάπτυξη νέων ειδών στην εντερική μας μικροχλωρίδα, τα μεταβολικά προϊόντα των οποίων θα αποτελέσουν θρεπτικά συστατικά ή πηγή ενέργειας για επίσης νέα είδη. Με τον τρόπο αυτό φτιάχνουμε μία πολυσύνθετη και πολυδιάστατη εντερική μικροχλωρίδα. Και μία πολυσύνθετη και πολυδιάστατη εντερική μικροχλωρίδα είναι, φίλοι μου, το παν. Γεια χαρά!